και εκείνη στην παραλία. Να μας φτιάξετε καθοδάκι. Ήρθα εδώ πέρα, μου λέει τι θες να κάνουμε. Ό,τι θες. Δεν με ενδιαφέρει. Καλημέρα. Σήμερα έχουμε ένα λίγο πανικό εδώ. Η Ελένη που είναι μια κούκλα. Εμένα ήδη μου αρέσει το μαλλί της Ελένης, δεν ξέρω πώς θα το κάνεις τώρα. Έτσι κάνουμε ένα υπέροχο χρώμα. Έχουμε μια ανοιχτή βάση. Για να της κάνουμε ένα χρώμα από μέσα λίγο πιο σκούρο και από πάνω πολύ πιο ανοιχτό. Το γκρι του λύκου το έχει ονομάσει. Είναι μια ψυχρή απόχρωση. Ταιριάζει πολύ στην Ελένη. Όχι Ελένη, γιατί είσαι πολύ ζεστή πλέον. Θέλεις λίγο ρωσιά για να μπορέσει να ισορροπήσει την κατάσταση. Και μετά κάνουμε ένα undercut κούρεμα, πολύ extreme και πολύ ωραίο. Undercut, αυτό λέγεται, που σημαίνει ότι είναι κοντύτερο από μέσα και από πάνω είναι πιο μακρύ, με την έννοια ότι έχει αρκετή διαφορά. Δεν είναι σβηστό, δεν είναι καπελάκι, είναι έτσι ένα νεανικό extreme κούρεμα, όπως εδώ η Ελένη είναι έτσι extreme πάκι. Και πολύ θηλυκό, συγχρόνως άγριο, δυναμικό. Αυτό που τους κάνει ένα κράκερ στο ψαλίδι εδώ. Ναι, εδώ έχουμε μια ιδέα. Όσο φυσικά είναι μια μεγάλη αλλαγή. Το έχει λίγο ταλαιπωρήσει το μανί. Λίγο. Κρινή, ναι. Το εγκατέλειψε και την εγκατέλειψε και εκείνο βασικά. Τώρα δεν κάνω κούρεμα. Το κόβω απλά για να πέσει επαφή να μην βάφουμε έτσι από τον ήχο. Εντάξει, δεν θα έχω να πιάνω εγώ τώρα να παίζω. Δεν θα έχω εσύ. Κοίτα λέει, θα παραμείνουν λέει μέχρι τις 7 Νοεμβρίου η ζωτικότητα και η ενέργειά μου. Το μοντέλο μας κρίνει εδώ.
Εδώ έχουμε μια αρκετά ζεστή απόκρουση. Θα προσπαθήσουμε να δώσουμε λίγο. Είναι χρώμα που θα μπορέσει πολύ πολύ και χειμώνα. Σοκολατή. Για λέγε Σοφία, πώς φαίνεται? Τέλειο είναι. Φijn. Αν στηθήκαμε. Στηθήκαμε. Δεν στηθήκαμε. Λοιπόν, η Μαρία είναι εξωτερική συνεργάτητά μας. Μαρία, τι θα κάνεις? Θα κάνουμε στον έλεγχο μας. Μετά θα κάνουμε το βιολογικό τζελ. Βιολογικό τζελ. Η Μαρία έχει κάποια ιδιομορφία στην ζωή της κάτι που θες να μας το αναφέρεις, είναι σχεδόν σοβαρό. Ναι, τα τρώει και δεν έχει νύχια. Μάλιστα, τα τρως. Λέμε γιατί θα τρως. Γιατί δεν προλαβαίνω να φάω, να φάω. Τα ρούχα μου.
θα είμαι κλασική όσον αφορά το στυλ και το μαλλί. Αλλά τον είχε, εντάξει, είναι υπερπαραγωγή πιστεύω. Είναι κλασικό το χρώμα, αλλά με αυτό είναι